Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τετάρτη 16 Οκτωβρίου. Καλώς ήρθατε στις δημοσκοπήσεις στη Δημοτική Τηλεόραση Ασπροπύργου. Σήμερα φυσικά ένα από τα βασικότερα θέματα της επικαιρότητας συνεχίζει να είναι ο πόλεμος στη Συρία και πραγματικά η σκληρή στάση που χρησιμοποιεί ο Ερντογάν όλο αυτό το διάστημα. Μάλιστα και σύμφωνα με τις τελευταίες του δηλώσεις απορρίπτει την κατάπαυση του πυρός. Από την άλλη, φυσικά, στο εσωτερικό τα ζητήματα που απασχολούν την επικαιρότητα είναι τόσο το μεταναστευτικό, αλλά είχαμε και μία εκτεταμένη επιχείρηση νωρίς το πρωί στα Εξάρχεια, άλλη μία εκτεταμένη επιχείρηση που είχε θετικό πρόσημο και για την τοπική κοινωνία, αλλά και γενικότερα για την ασφάλεια στο κέντρο. Από εκεί και πέρα, στο αυτοδιοικητικό κομμάτι της εκπομπής θα είναι σε λίγα λεπτά μαζί μας εδώ η κυρία Δήμητρα Κεχαγιά, η Δήμαρχος Πεντέλης, να συζητήσουμε για όλα τα θέματα της επικαιρότητας όσον αφορά το προσφυγικό και την μεταφορά που επιχειρεί να κάνει το αρμόδιο Υπουργείο στο Αμαλία Φλέμινγκ μεταναστών και προσφύγων, αλλά φυσικά να συζητήσουμε και για τα θέματα της αυτοδιοίκησης και για τους στόχους και τις προτεραιότητες που θέτει για τη νέα δημοτική θητεία. Όλα αυτά θα τα δούμε στη συνέχεια της εκπομπής. Να δώσω τώρα τρόπους επικοινωνίας για να στέλνετε τα δικά σας μηνύματα όπως κάνετε καθημερινά. Μάλιστα, να ευχαριστήσω πολύ τους τηλεθεατές που επικοινωνούν και ζητούν να κάνουμε περισσότερες συζητήσεις για τα θέματα της διαχείρισης των απορριμμάτων, γιατί πραγματικά είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί ιδιαίτερα τις τοπικές κοινωνίες. Τι γίνεται, ποιο είναι το μέλλον σε αυτή την πορεία και πότε επιτέλους θα γίνουμε μια σωστή ευρωπαϊκή χώρα στο θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Πάμε τρόπους επικοινωνίας λοιπόν. Δημοσκοπήσεις παπάκι Attica TV GR στο Twitter, στο Facebook Δημοσκοπήσεις Attica TV. Το email της εκπομπής είναι το δημοσκοπήσεις παπάκι Attica TV.gr. Το τηλέφωνο του σταθμού 211 27 00 7 11 και η ηλεκτρονική μας διεύθυνση www.attica.gr, όπου μπορείτε να μας παρακολουθείτε φυσικά διαδικτυακά και μέσω live streaming, αλλά να βλέπετε και τις συνεντεύξεις και όλο το πρόγραμμα του σταθμού μας. Πάμε κατευθείαν αίθουσα σύνταξης να μας πει όλες τις τελευταίες εξελίξεις σχετικά με την επίθεση της Τουρκίας στη Συρία. Η Σωσό Χονδρογιάννη βρίσκεται εκεί. Καλησπέρα, Σωσό. Καλησπέρα, Γιώργο. Κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος της Τουρκίας, Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν, απέρριψε κατηγορηματικά, όπως προανέφερες και εσύ χθες, Τρίτη, την αμερικανική απέτηση να κηρυχθεί η κεχηρία στη Βόρεια Συρία, σύμφωνα με τις δηλώσεις του. Έκρινε ακόμη πως το γεγονός ότι οι δυνάμεις της Δαμασκού μπήκαν στην Μάνβιτς δεν θα είναι πολύ αρνητική εξέλιξη για την Άγκυρα, αν συνεπάγεται πως θα απομακρυνθούν από την περιοχή αυτοί οι Σύριοι Κούρδοι μαχητές. Ο Ερντογάν επέμεινε ότι απορρίπτει τα αιτήματα της αμερικανικής κυβέρνησης, αναφέροντας μάλιστα ότι δεν θα μπορούσαμε να κηρύξουμε κατάπαυση του πυρός όσο η Τουρκία δεν έχει επιτύχει τους σκοπούς της να αποφύσει την τρομοκρατική οργάνωση, όπως ανέφερε. Και βέβαια αυτό το είπε αναφερόμενος στις μονάδες προστασίας του λαού, στους δημοσιογράφους που τον συνόδευαν, στο αεροσκάφος με το οποίο επέστρεφε από το Αζερβαϊτζάν. Τώρα, μας ασκούν πιέσεις για να σταματήσουμε την επιχείρηση. Έχουμε σαφή στόχο, ανέφερε. Δεν ανησυχούμε για τις κυρώσεις. Ήταν και αυτή μια χαρακτηριστική δήλωση του Τούρκου Προέδρου. Έξι μέρες αφού. Μάλιστα, γιατί ήδη βλέπουν να προσανατολίζεται η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση προς να λάβει μέτρα προς την Τουρκία. Ήδη έχουμε τις κυρώσεις που αναφέραμε και χθες εδώ μέσα από την εκπομπή από την Αμερική. Φαίνεται ότι υπάρχει στον αντίποδα, υπάρχουν αρκετές αντιδράσεις για τις επιθέσεις αυτές. Έτσι ακριβώς, Γιώργο. Αναμένουμε βεβαίως τις εξελίξεις. Την ίδια ώρα ο αντιπρόεδρος των ΗΠΑ βαίνει προς την Τουρκία, όπου θα έχει και συναντήσει εκεί για το συγκεκριμένο ζήτημα. Έτσι ακριβώς. Ο αντιπρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Μάικ Πένς, αναμένεται να συναντηθεί λοιπόν με τον πρόεδρο της Τουρκίας αύριο, Πέμπτη, με σκοπό, όπως έχει άλλωστε προαναγγείλει, να εξασφαλίσει άμεση κατάπαυση του πυρός στη Βόρεια Συρία. Θα τον πλαισιώσουν ο επικεφαλής της αμερικανικής διπλωματίας Μάικ Πομπέο, ο σύμβουλος εθνικής ασφαλείας ο Ρόμπερτ Ομπράιεν,
Μπάιντεν, καθώς και ο ειδικός επί τετραμένος για την Συρία, Τζέιμς Τζέφρι. Έτσι, μάλιστα, είναι κάτι το οποίο το διευκρίνησε ο Λευκός Οίκος. Ο Πένς θα υπενθυμίσει τη δέσμευση του κ. Τραμπ να διατηρήσει σε ισχύ τις οικονομικές κυρώσεις, οι οποίες μάλιστα στοχοθετούν την Τουρκία ως ότου βρεθεί η λύση, σύμφωνα με την Αμερικανική κυβέρνηση. Απαιτούμε κατάπαυση του πυρός, είναι κάτι το οποίο το επανέλαβε ο Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος προέτρεψε προχθές Δευτέρα τον Ερντογάν κατά τη διάρκεια τηλεφωνικής συνδιάλεξης που είχε με τον Τούρκο ομολογό του να τερματίσει την στρατιωτική επίθεση στη βορειοανατολική Συρία. Δυνάμεις του καθεστώτος του Άσαντ άρχισαν χθες να αναπτύσσονται, να αναφέρουμε, Γιώργο, ορισμένους τομείς στη βόρεια Συρία που παρέμεναν εκτός ελέγχου τα τελευταία χρόνια κατόπιν μια συμφωνία με τις de facto κουρδικές αρχές, με στόχο μάλιστα να περιοριστεί η κουρδική επίθεση. Ο Ερντογάν ανέφερε πως μια επίθεση που έγινε στη Μάμπιτς χθες είχε αποτέλεσμα να χάσει τη ζωή του ένας Τούρκος στρατιωτικός. Έγινε από τις, και μάλιστα ότι αυτό έγινε από τις Συριακές κυβερνητικές δυνάμεις. Το Ρωσικό Πρακτορείο Ειδήσεων, επικαλούμενο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, μετέδωσε αργότερα ότι τα κυβερνητικά στρατεύματα της Συρίας έθεσαν υπό τον έλεγχο τους περιοχή έκτασης 1.000 τετραγωνικών χιλιομέτρων στην περιοχή της Μάμπιτς, συμπεριλαμβανομένου του στρατιωτικού Τάμπκα. Πέραν των Αμερικανικών κυρώσεων, χθες πάντως, να ολοκληρώσω να σου πω, Γιώργο, ότι Αμερικανοί εισαγγελείς απήγγειλαν κατηγορίες σε βάρος της τουρκικής τράπεζας Halkbank για την εμπλοκή της σε κύκλωμα που επέτρεψε στο Ιράν να παρακάμψει τις αμερικανικές κυρώσεις. Τούρκος διπλωμάτης στην Ουάσιγκτον χαρακτήρισε την κίνηση αυτή της εισαγγελίας άλλο ένα βήμα το οποίο θα συμβάλλει στη βελτίωση των διμερών, μάλλον ένα βήμα το οποίο δεν θα συμβάλλει στη βελτίωση των διμερών σχέσεων. Γιώργο. Μάλιστα, πάμε σε αυτό το σημείο, επειδή είχαμε και ηχηρό μήνυμα από τον δικό μας, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Προκόπη Παυλόπουλο, όπου και εκείνος μίλησε για προκλητική συμπεριφορά της Τουρκίας. Να παρακολουθήσουμε, παραμένει σωστό στην αίθουσα σύνταξης και επανερχόμαστε σε λίγα λεπτά. Με αυτά που τεκταίνονται αυτή τη στιγμή στη Μέση Ανατολή, με αυτήν την απρόκλητη επίθεση της Τουρκίας που παραβιάζει κάθε έννοια του διεθνούς δικαίου, σε μια εποχή όπου χυμάζεται ο άνθρωπος, χυμάζεται η διεθνή ζωημάτα, χυμάζεται η ειρήνη, ουδής μπορεί να αμφισβητήσει ότι η Ελλάδα παραμένει, όπως και τότε, ένας πυλώνας σταθερότητας. Ένας φάρος πολιτισμού, μια χώρα δημοκρατική, μια χώρα έτοιμη να υπερασπιστεί την ειρήνη, τον άνθρωπο, τη δημοκρατία. Και σας είπα, αυτό δεν είναι θέμα έκτασης, δεν είναι θέμα πληθυσμού. Είναι πώς το αισθανόμαστε. Και εμείς οι Έλληνες το αισθανόμαστε και μάλιστα σε αυτά τα μεγάλα και τα σημαντικά ενωμένοι υπό όρους αραγούς ενότητας. Ακούσαμε σωστό και το μήνυμα του Προκόπη Παυλόπουλου. Θα αλλάξουμε όμως τελείως θέμα και κλίμα. Πάμε στον αντικαπνιστικό νόμο, ο οποίος πέρασε, υπερψηφίστηκε από την Ελληνική Βουλή χθες. Αλλά εκτός αυτού, το πολιτικό σκέλος, θέλουμε να δούμε, να ενημερώσουμε και τον κόσμο πού θα απαγορευτεί το κάπνισμα και τι πρόστιμα θα επιβληθούν σε όσους δεν πειθαρχήσουν. Ακριβώς, Γιώργο, αυτό έχει και το μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Άλλωστε, χθες Τρίτη, λοιπόν, πέρασε από τη Βουλή με ευρεία πλειοψηφία ο αντικαπνιστικός νόμος. Πλέον το κάπνισμα απαγορεύεται σε όλους τους δημόσιους χώρους. Επί της αρχής του νομοσχεδίου υπερτάχθηκαν η Νέα Δημοκρατία και το Κινάλ και κατά το ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΚΕ, η Ελληνική Λύση και το ΜΕΡΑ25. Οι ρυθμίσεις για την απαγόρευση ψηφίστηκαν με ευρύτατη πλειοψηφία, αφού η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΙΝΑΛ και το ΜΕΡΑ25 έδωσαν θετική ψήφο, το ΚΚΕ δήλωσε παρόν και η Ελληνική Λύση καταψήφισε. Πρόκειται, Γιώργο, να υπενθυμίσουμε ότι είναι ο τρίτος αντικαπνιστικός νόμος που περνάει από τη Βουλή και πλέον όλοι περιμένουν να φανεί αν θα εφαρμοστεί και βεβαίως αν θα πειθαρχήσουν καπνιστές αλλά και επιχειρηματίες. Αυτό έχει σημασία, γιατί να θυμίσω και στον κόσμο, αν δεν κάνω λάθος, το 2009 ήταν η πρώτη φορά που εφαρμόστηκε ο αντικαπνιστικός νόμος. Μάλλον όχι για να είμαι ακριβής, που ψηφίστηκε ο αντικαπνιστικός νόμος, αλλά από το 2009 μέχρι το 2019 δεν έχει εφαρμοστεί. Ακριβώς. Να δούμε αν θα εφαρμοστεί τώρα. Αναμένουμε. Πάντως, οι νέες διατάξεις θα μπουν σε εφαρμογή αμέσως μετά τη δημοσίευσή του στο ΦΕΚ τις προσεχείς ημέρες. Υπενθυμίζεται λοιπόν πως ανάμεσα στις διατάξεις του αντικαπνιστικού νόμου καταργείται η δυνατότητα δημιουργίας χώρων καπνιζόντων, οι οποίοι δεν επιτρέπεται να υπερβαίνουν το 1/2 του συνολικού εμβαδού του καταστήματος.
καταστήματος στα καζίνο και τα κέντρα διασκέδασης με ζωντανή μουσική εμβαδού άνω των 300 τετραγωνικών μέτρων, καθώς και στα καταστήματα που διεξάγονται τυχερά παίγνια με ταυτόχρονη κατάργηση και του προβλεπόμενου ετήσιου τέλους ύψους 200 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο για τη δημιουργία των χώρων αυτών. Επεκτείνεται, να πούμε, η απαγόρευση κατανάλωσης προϊόντων καπνού που ισχύει για τους κλειστούς χώρους διεξαγωγής αθλοπαιδιών και στους υπαίθριους χώρους διεξαγωγής αθλοπαιδιών. Προβλέπεται επίσης η επιβολή χρηματικών προστήμων αλλά και το σφράγισμα των χώρων σε ιδιοκτήτες κέντρων διασκέδασης που δεν θα τηρήσουν τα προβλεπόμενα από τον νόμο. Η κυβέρνηση άλλωστε θέλει καθολική απαγόρευση του καπνίσματος σε όλους τους δημόσιους χώρους, όπως άλλωστε, Γιώργο, γίνεται και στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης. Και βεβαίως για να εφαρμοστεί σωστά και καθολικά ο νόμος, αναμένεται ταντικοποίηση των ελέγχων και λειτουργία τηλεφωνικής γραμμής για την αναφορά των παραβάσεων μέσα στο επόμενο εξάμηνο. Τώρα να σου πω για τα πρόστιμα, που και αυτό είναι. Αυτό, να δούμε κατά πόσο είναι τσουπτερά τα πρόστιμα. Έτσι ακριβώς. Το πρόστιμο λοιπόν για τους καπνίζοντες αυξάνεται από τα 50 ευρώ στα 200 ευρώ, ενώ διατηρείται στα 500 ευρώ για τους υπεύθυνους διαχείρισης των χώρων. Αν έχουμε και χρόνο να σου πω, Γιώργο, ότι σε όσους δηλαδή καπνίζουν ή καταναλώνουν προϊόντα καπνού, επιβάλλεται πρόστιμο 50 έως 500 ευρώ λαμβανωμένης υπόψη τυχόν υποτροπής. Σε όσους πολλούν προϊόντα καπνού σε ανηλίκους ή αν έρχονται παραβίαση της σχετικής διάταξης, επιβάλλεται πρόστιμο από 500 έως 10.000 ευρώ. Η υποτροπή επίσης λαμβάνεται υπόψη στο ύψος. Τσουκτερά, πολύ τσουκτερά τα πρόστιμα. Και είναι λογικό, γιατί όπως έχει πει και ο Πρωθυπουργός και προεκλογικά, ήταν σημαία ο αντικαπνιστικός νόμος για την κυβέρνηση. Ακριβώς, ακριβώς. Και ολοκληρώνοντας, να σου πω και όσους για την παράβαση της απαγόρευσης του καθίσματος, του καπνίσματος, συγγνώμη, στα πάσης φύσεως αυτοκίνητα ιδιωτικής και δημόσιας χρήσης, όταν επιβαίνουν ανήλικοι κάτω των 12 ετών, επιβάλλεται διοικητικό πρόστιμο ποσού 1.500 ευρώ στον επιβαίνοντα που καπνίζει ανεξάρτητα αν είναι οδηγός. Ενώ διπλασιάζεται το πρόστιμο στο ποσό των 3.000 ευρώ, αν αυτός που καπνίζει οδηγεί αυτοκίνητο δημόσιας χρήσης. Είναι τσουκτερά τα πρόστιμα. Τσουκτερά τα πρόστιμα. Πάντως, σύμφωνα με το ρεπορτάζ που προβάλαμε και χθες μέσα από την εκπομπή που έκανε η Κατερίνα Καμπόλη, είναι έτοιμοι να πειθαρχήσουν οι πολίτες στις νέες διατάξεις του αντικαπνιστικού νόμου. Μένει να δούμε κατά πόσο θα εφαρμοστεί γενικά. Σωσό Χονδρογιάννη, σε ευχαριστούμε θερμά. Καλή συνέχεια. Πάμε και στα υπόλοιπα θέματα της επικαιρότητας, για να κλείσουμε αυτό το κομμάτι της επικαιρότητας και να πάμε στην αυτοδιοικητική επικαιρότητα. Εκενώθηκαν δύο υποκατάληψη κτίρια στα Εξάρχεια με αστυνομική επιχείρηση που πραγματοποιήθηκε σήμερα νωρίς το πρωί. Να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Ακόμα μια επιχείρηση στα Εξάρχεια πραγματοποίησε τα ξημερώματα η ελληνική αστυνομία, εκενώνοντας δύο κτίρια που τελούσαν υποκατάληψη από αλλοδαπούς. Συγκεκριμένα, εκενώθηκε ένα εγκαταλελειμμένο ξενοδοχείο με το όνομα Όνειρον στη διεύθυνση Σπύρου Τρικούπη 57, στο οποίο διέμεναν 33 αλλοδαποί, 16 άντρες, 9 γυναίκες και 8 ανήλικα παιδιά. Το δεύτερο κτίριο, το οποίο εκένωσαν οι αρχές, βρίσκεται στη συμβολή των οδών Θεμιστοκλέους και Αιρεσού, όπου διέμεινε και συνελήφθη ένας αλλοδαπός. Στο συγκεκριμένο κτίριο, στην οδό Θεμιστοκλέους, τον περασμένο Απρίλιο είχαν δεχθεί επίθεση άνδρες του λιμενικού σώματος κατά τη διάρκεια επιχείρησης για εντοπισμό ναρκωτικών, η οποία είχε ξεκινήσει από το λιμάνι του Πειραιά και κατέληξε στα Εξάρχεια. Οι άνθρωποι που διέμεναν στα δύο κτίρια οδηγήθηκαν με πούλμαν στη διεύθυνση αλλοδαπών για ταυτοποίηση στοιχείων και στη συνέχεια θα μεταφερθούν σε οργανωμένες δομές φιλοξενίας πλην εκείνου που συνελήφθη. Στο κόκκινο λοιπόν συνεχίζει να βρίσκεται και το προσφυγικό, όπου πραγματικά η κατάσταση σε Λέσβο και σε Σάμο είναι σε δύσκολη πραγματικά κατάσταση. Μάλιστα, σύμφωνα με το ρεπορτάζ και στις τοπικές κοινωνίες στην Ηπειρωτική Ελλάδα, όπου προβλέπεται σύμφωνα με το σχεδιασμό να γίνει η αποσυμφόρηση των νησιών, υπάρχουν πολύ μεγάλες αντιδράσεις. Να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ και να προχωρήσουμε αμέσως μετά στην αυτοδιοικητική συζήτηση της ημέρας. Εκτός ελέγχου βρίσκεται η κατάσταση στη Λέσβο και στη Σάμο από τις εισρωές μεταναστών και προσφύγων από την Τουρκία. Από την ημέρα που η γειτονική χώρα ξεκίνησε τις επιχειρήσεις στη Συρία, περισσότεροι από 2.000 πρόσφυγες και μετανάστες έχουν φτάσει στα νησιά, επιβαρύνοντας ακόμα περισσότερο την ήδη επιβαρημένη κατάσταση. Συγκεκριμένα στη Λέσβο, στο κέντρο της Μόριας, ο αριθμός των φιλοξενούμενων έχει ξεπεράσει τους 15.000 από 13.000 που ήταν την περασμένη εβδομάδα, ενώ στη Σάμο, το κέντρο υποδοχής και ταυτοποίησης που έχει χωρητικότητα 648 ατόμων, φιλοξενεί πλέον περίπου 6.500 πρόσφυγες και μετανάστες. Στη Σάμο, η κατάσταση παραμένει έκριθμη μετά και τα επεισόδια που σημειώθηκαν το βράδυ της Δευτέρας ανάμεσα σε Αφγανούς και Σύρους, που είχε ως αποτέλεσμα τον τραυματισμό τριών Σύρων.
Κατά τις συμπλοκές που έγιναν στο κέντρο της πόλης, οι αστυνομικές αρχές προχώρησαν στη σύλληψη 12 ατόμων. Η ένταση μεταφέρθηκε και μέσα στο κέντρο φιλοξενίας, όπου ξέσπασε και φωτιά, για την κατάσβεση της οποίας επιχείρησαν 30 πυροσβέστες. Ο δήμαρχος της περιοχής, Γιώργος Τάντζος, ζήτησε την άμεση αποσυμφόρηση του κέντρου φιλοξενίας, αφού υπάρχει μεγάλη ανησυχία για νέα επεισόδια. Την ίδια ώρα στη Μόρια, η εισρωή προσφύγων και μεταναστών συνεχίζεται ασταμάτητα, με τους αρμόδιους να προβλέπουν ότι ο αριθμός των φιλοξενούμενων αναμένεται να εκτιναχθεί στους 16.500 τις επόμενες ημέρες. Πάμε τώρα κατευθείαν στην αυτοδιοικητική συζήτηση της ημέρας, που υπάρχει και ένα κομμάτι βέβαια της επικαιρότητας. Θα αναφερθούμε και στο θέμα του μεταναστευτικού, γιατί απασχολεί, όπως είπα και πριν, τις τοπικές κοινωνίες. Έχω δίπλα μου, όπως σας είχα προαναγγείλει και θα κάνουμε αυτή τη συζήτηση σήμερα, την κυρία Δήμητρα Κεχαγιά, είναι ήδη η νέα δήμαρχος Πεντέλης. Καλησπέρα, Δήμαρχε, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Είναι η πρώτη σας μεσεκλογική συνέντευξη και εδώ στο Attica TV. Και θα ξεκινήσω όμως με το κομμάτι της επικαιρότητας. Μετά θα πούμε και τα θέματα τα αυτοδιοικητικά, τα καθαρά αυτοδιοικητικά και της νέας δημοτικής περίοδου. Αναφερόμαστε φυσικά στο μεταναστευτικό. Είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί και το δικό σας Δήμο. Σύμφωνα με τους τελευταίους σχεδιασμούς που υπάρχουν από το αρμόδιο Υπουργείο, προσανατολίζονται στο να μεταφέρουν πρόσφυγες και μετανάστες σε μία πτέρυγα του Αμαλία Φλέμινγκ. Είναι κάτι το οποίο και εσάς ως Δημοτική Αρχή, αλλά και τους εργαζόμενους του Δήμου, σας βρίσκουν αντίθετους. Σωστά. Ως προς τι έγκυται το γεγονός ότι είστε αντίθετοι σε αυτό το σχεδιασμό του Υπουργείου? Θα ξεκινήσω από την τελευταία σας λέξη, ότι δεν υπάρχει σχεδιασμός. Εμείς, να μιλήσω πρώτα για το χώρο. Εμείς και ως Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί πήραμε μία απόφαση ακριβώς μετά την δημοσίευση στην εφημερίδα της κυβερνήσεως μίας υπουργικής απόφασης του κ. Βρούτση για την παραχώρηση του χώρου του Μπόμπολα, που βρίσκεται στο κέντρο των Μελισσίων, στο κέντρο της πόλης, στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, έτσι ώστε να χρησιμοποιηθεί ως χώρος εγκατάστασης μεταναστών προσφύγων, ανηλίκων έγραφε η απόφαση. Κινητοποιήθηκα, βεβαίως. Δήμαρχε, για να βοηθάμε και τον κόσμο. Να. Που σημαίνει ότι εσείς ως Δήμος, ως Δημοτική Αρχή, ως Νέα Δημοτική Αρχή, ενημερωθήκατε κατευθείαν από τη δημοσίευση της σχετικής απόφασης? Δεν υπήρχε κάποια προσέγγιση, έτσι ώστε να σας πούν τα συναρμόδια Υπουργεία ότι προσανατολιζόμαστε ή σχεδιάζουμε αυτό? Καμία, και το λέω ρητός για να γίνει ξεκάθαρο. Ακούγαμε φήμες. Προσπάθησα επανειλημμένως να μιλήσω με τον κύριο Χρυσοχοίδη, ο οποίος είναι ο αρμόδιος υπουργός, ο οποίος δεν απάντησε στα τηλεφωνήματά μου και απάντησε μόνο αφού έκανα μία ανάρτηση στο διαδίκτυο μετά την απόφαση αυτή του κυρίου Βρούτση που βρήκε το φως της δημοσιότητας. Άρα δυστυχώς ξεκινήσαμε λάθος. Αντί να υπάρχει σεβασμός και στη Δημοτική Αρχή και στην τοπική κοινωνία, και όπως πολύ ορθά λέει η κυβέρνηση ότι υπάρχει ένα τεράστιο θέμα και εμείς το αναγνωρίζουμε και να βοηθήσουμε στο μέτρο που μπορούμε, αυτό θα έπρεπε να γίνει μέσω της περιφέρειας, να δούμε ποιος είναι ο σχεδιασμός στην περιφέρεια Αττικής, ποιος είναι ο σχεδιασμός που αφορά το βόρειο τομέα και εν τέλει ποιος είναι ο σχεδιασμός στους Δήμους. Αυτό σύμφωνα με την και με την κυβέρνηση και με τις ανακοινώσεις που έχουν γίνει, πρέπει να γίνεται σε συνεννόηση με την τοπική κοινωνία και με τη Δημοτική Αρχή. Αυτό δεν έγινε ποτέ σε εμάς. Άρα, ναι, μιλήσαμε με τον κύριο Χρυσοχοίδη εκ των υστέρων, αφού υπήρχε αυτή η απόφαση, κάτι το οποίο, πέραν το ότι είναι λανθασμένο και υποτιμά το ρόλο της αυτοδιοίκησης, σε κάθε περίπτωση, είναι και σε ένα χώρο ο οποίος είναι λανθασμένος και δεν ξέρω ποιος τον πρότεινε και αποφάσισε ότι αυτός είναι ο καταλληλότερος χώρος. Κάναμε ένα έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο, βγήκε ένα ψήφισμα το οποίο αποστήλαμε και στους αρμόδιους και έκανα και μία επιστολή χθες, την οποία κοινοποίησα σε όλους τους βουλευτές του Βορείου Τομέα και στους Περιφερειακούς Συμβούλους και κυρίως στον κύριο Πατούλη, στον Περιφερειάρχη, ο οποίος θα πρέπει να πάρει θέση για το συγκεκριμένο θέμα. Και μάλιστα τονίζετε και 6 σημεία σε αυτή την επιστολή. Γιατί αντιτίθεστε σε αυτή την κίνηση? Για να γίνει λίγο πιο καθαρό και στους ανθρώπους που θα το διαβάσουν, για ποιους λόγους είμαστε αντίθετοι. Ξεκινάω και θα αναφέρω δύο βασικά για να μην φάμε και όλο μας το χρόνο, παρότι είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και η τοπική κοινωνία έχει ανησυχήσει πάρα πολύ. Ο συγκεκριμένος χώρος είναι το νοσοκομείο του Μπόμπολα, που έχει πάψει να λειτουργεί τα τελευταία χρόνια ως νοσοκομείο, δηλαδή δεν έχει κλινικές. Mm-hmm.
Διατηρεί όμως τις σηματιοθήκες του νοσοκομείου του Σισμανογλίου και τα πλυντήριά του. Άρα εκεί κινούνται οι εργαζόμενοι του Σισμανογλίου. Αυτός ο χώρος είχε προταθεί και προτείνεται και από εμάς και σήμερα ακόμη να διατηρηθεί ως χώρος νοσοκομείου και να αναπτυχθούν κάποιες κλινικές οι οποίες δεν υπάρχουν στην περιοχή. Να υποστηριχθεί δηλαδή το νοσοκομείο του Σισμανογλίου. Πέραν αυτού και πολεοδομικά, αν το δούμε και ως χρήση, εκεί επιτρέπεται μόνο η χρήση του νοσοκομείου, δεν επιτρέπεται δηλαδή κάποια άλλου είδους χρήση. Με το τελευταίο δε προεδρικό διάταγμα του 2018, που γίνεται αναφορά στο πού μπορούν να πηγαίνουν αυτοί, πού μπορούν να βρίσκονται τέτοιοι χώροι εγκατάστασης, αυτό προβλέπεται μόνο για περιοχές γενικής κατοικίας. Ο συγκεκριμένος χώρος έχει τη δέσμευση του νοσοκομείου. Άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο ως νοσοκομείο ή εφόσον αυτό σταματήσει να λειτουργεί, που δεν έχει σταματήσει ακόμη, όταν αυτό σταματήσει να λειτουργεί, θα μπορεί να χρησιμοποιείται ως κοινωνική δομή υγείας, άλλου τύπου δηλαδή παρενθερής όμως. Άρα σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να γίνει εκεί τέτοιος χώρος. Δεν αντιλαμβάνομαι λοιπόν πώς ξεκίνησαν να το κάνουν, χωρίς να ανατρέξουν στο τι ισχύει και για το συγκεκριμένο σημείο. Πολύ δε μάλλον όταν ξεκινήσαμε να συζητάμε για 300 ανθρώπους σαν πιθανό νούμερο, οι φήμες λέγανε, και όταν φτάσαμε στον κύριο Χρυσοχοίδη, μας είπε ότι αυτοί θα είναι 100, θα είναι ανήλικοι από το Αφγανιστάν, ηλικίες 16 έως 18-20 ετών. Αυτό σημαίνει ότι 100 ανήλικοι σε ένα 16χρονο, σε ένα χώρο νοσοκομείου, ένα κτίριο δηλαδή ενιαίο, είναι μία δομή που όπως αντιλαμβάνεστε θα δημιουργήσει από μόνη της προβλήματα. Άρα δεν διασφαλίζει σε καμία περίπτωση και την ηρεμία και εντός και εκτός του κτιρίου. Δεν γνωρίζουμε, δε και ρωτήσαμε, πέραν του συνολικού σχεδιασμού που θέλουμε να ξέρουμε, δεν γνωρίζουμε και το τι θα προβλεφθεί στο συγκεκριμένο χώρο. Θα υπάρχουν κοινωνική λειτουργία, θα υπάρχει ιατρική περίθαλψη, θα υπάρχει εκπαιδευτικό προσωπικό, θα εξυπηρετήσουν σχολεία της περιοχής μας. Σημειώνω δε ότι δεν έχουν ανακοινωθεί σχολεία στο Δήμο μας τα οποία θα ενσωματώσουν και θα υποδεχθούν παιδιά. Άρα και αυτό είναι ένα θέμα. Θέλω να τονίσω όμως εκτός της χρήσης που έτσι... Αντιλαμβάνομαι, Δημάρχε, ότι γίνεται επί της ουσίας μία μόνιμη δομή. Δεν είναι μία δομή που γίνεται παροδικά τώρα για το... Η απόφαση του κυρίου Βρούτση βάζει ένα όριο το 2024. Μάλιστα. Έτσι όμως όπως ξεκίνησε. Και επειδή εγώ έγραψα και μία λέξη στην πρώτη μου ανακοίνωση, η οποία σχολιάστηκε και είπε ότι η κίνηση είναι πραξικοπηματική. Είναι προφανές ότι δεν υπάρχει και εμπιστοσύνη. Δηλαδή, όπως δεν ενημερωθήκαμε για το πρώτο σκέλος, το οποίο είναι το βασικό, πιθανά να έχουμε και μία λυπή ενημέρωση και για το δεύτερο. Και έχουμε και μία αμφιβολία για αυτά που ακούμε. Άρα θέλουμε και ζητήσαμε εγγράφως από τον κύριο Χρυσοχοίδη να μας απαντήσει στο τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Όπως ζητάω και εγγράφως με την προσωπική μου επιστολή, εκφράζοντας όμως και την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, ότι θέλουμε να μας ανακοινωθεί ο συνολικός σχεδιασμός. Διότι η ελλείψη σχεδιασμού, το αποτέλεσμα είναι αυτό που θα δούμε και είναι σαφές ότι θα συμβεί, αν δεν προστατέψουμε εμείς την όλη διαδικασία, δεν θα υπάρχει κοινωνική συνοχή. Θα φτάσουμε στα άκρα. Όχι εμείς, θα φτάσει ο κόσμος. Γιατί όταν ο κόσμος δεν ενημερώνεται σωστά και όταν η Δημοτική Αρχή δεν μπορεί να παρέμβει έτσι ώστε να διαφυλάξει την ηρεμία στον τόπο, όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό όχι απλά δημιουργεί πρόβλημα, αλλά μπορεί να δημιουργήσει εντάσεις και εξάρσεις που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Εμείς, απ' την άλλη, έχουμε τοποθετηθεί. Αυτό ήδη έχει ξεκινήσει, Δήμαρχε. Επειδή φαντάζομαι από την πρώτη στιγμή που δημοσιοποιήθηκε όλος αυτός ο σχεδιασμός, υπάρχει ένας αναβρασμός στην τοπική κοινωνία. Υπάρχει ένας αναβρασμός στην τοπική κοινωνία, κυρίως λόγω ελλιπούς ενημέρωσης από τους αρμοδίους. Εμείς ενημερώνουμε τον κόσμο και για τη θέση μας και για το τι θέλουμε να γίνει και τι ζητάμε από την κυβέρνηση, κυρίως όμως από τον κύριο Χρυσοχοίδη, που είναι ο πρώτος που ήταν ανένδοτος στην απόφασή του. Θα γίνουν κινητοποιήσεις, θα κινηθούμε και νομικά, όπου μπορούμε, και στο κομμάτι του συγκεκριμένου χώρου, αλλά και γενικότερα. Είμαστε όμως διατεθειμένοι, και το αναφέρω και στην επιστολή μου, προφανώς να συζητήσουμε στο πλαίσιο μιας γενικότερης ανακοίνωσης του σχεδιασμού που θα κάνει η κυβέρνηση στο κομμάτι αυτό και το Υπουργείο Εσωτερικών, το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, όσο όφιλε να κάνει, γιατί σε μια ηλυμένη απόφαση μόνο αντιδράσεις μπορούμε να έχουμε. Σε μη ηλυμένες αποφάσεις που υπάρχει συμμετοχή του κόσμου και υπάρχει συμμετοχή της Δημοτικής Αρχής, το αποτέλεσμα προφανώς θα είναι διαφορετικό.
Μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, θα μου επιτρέψετε, και αμέσως μετά επιστρέφουμε να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας. Επιστροφή λοιπόν εδώ στο στούντιο. Συνεχίζουμε τη συζήτησή μας με την κυρία Δήμητρα Κεχαγιώτη, Δήμαρχο Πεντέλης, για το θέμα που έχει προκύψει σχετικά με τη μεταφορά μεταναστών σε μια πτέρυγα του Αμαλία Φλέμινγκ. Αλλά θέλω λίγο να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει, όταν λέμε πτέρυγα του Αμαλία Φλέμινγκ, πού βρίσκεται αυτό το σημείο, δηλαδή να γνωρίσει και ο κόσμος πόσο έντονο πρόβλημα μπορεί να σας δημιουργήσει σε τοπικό επίπεδο μια τέτοια μεταφορά μεταναστών. Βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο της πόλης, βρίσκεται στη λεωφόρο πηγή στα Μελίσια. Είναι περίπου 100 με 150 μέτρα τέσσερα σχολεία. Απέναντι βρίσκονται δύο παιδότοποι. Είναι περιοχή που υπάρχουν μαγαζιά εστίασης. Υπάρχουν φροντιστήρια, είτε μέσης εκπαίδευσης είτε ξενόγλωσσα. Είναι μια περιοχή αρκετά ανεπτυγμένη στο κομμάτι αυτό, αλλά μόνο στον κεντρικό δρόμο, στη λεωφόρο πηγής, διότι όλο το υπόλοιπο είναι αμυγής κατοικία. Πίσω δε από τον Μπόμπολα υπάρχει το δάσος Παπαδημητρίου, που όσοι είναι της περιοχής το ξέρουν καλά, το οποίο με πολύ κόπο το 2007 αποκτήσαμε με ομόφωνη έτσι, πρωτοβουλία των τότε διοικήσεων, το Προεδρικό Διάταγμα για την προστασία του και την απόκτηση επιτέλους του χώρου αυτού ως κοινοχρήση του χώρου. Κάτι το οποίο εμείς στοχεύουμε και είναι και στο πρόγραμμά μας και είναι, για να πάμε μετά και στο επόμενο κομμάτι της συζήτησης, είναι ο πρωταρχικός μας στόχος ώστε να αποκτηθεί και να δοθεί επιτέλους στο κοινό σαν χώρος είτε περιπάτου και να τον προστατεύουμε κιόλας, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο δάσος. Ακριβώς δίπλα υπάρχει και το ναυτικό νοσοκομείο, το παλιό ναυτικό νοσοκομείο, επίσης ένας τέτοιος χώρος, ο οποίος βρίσκεται σε διαδικασία παραχώρησης στο Δήμο, για να μπορέσει να χρησιμοποιηθεί πάλι με τον ίδιο τρόπο. Μιλάμε λοιπόν για ένα αστικό ουσιαστικά δάσος της τάξης των 80 στρεμμάτων. Μια τεράστια καθαρό δάσος. Στο σύνολο είναι γύρω στα 120, αλλά καθαρό δάσος είναι 80 στρέμματα. Μια έκταση η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί και να την απολαύσουν οι πολίτες. Αυτός λοιπόν είναι και ο στόχος μας. Αν λοιπόν κάτι τέτοιο συμβεί σε εκείνο το σημείο, το όνειρο θα χαθεί. Και εμείς δεν θέλουμε να χαθεί το όνειρο, γιατί δεν πρέπει να μείνει όνειρο. Ο κόσμος που μας έφερε σε αυτή τη θέση γνωρίζει πολύ καλά ότι είναι μια περιοχή που πρέπει να την προστατέψουμε και να την αναβαθμίσουμε και να επιτέλους να μπορούμε να περπατάμε με ασφάλεια μέσα στα δάση μας. Γιατί όταν δεν τα έχουμε, δεν μπορούμε και να τα προστατέψουμε. Άρα, στο πλαίσιο αυτό και με αυτό το σχεδιασμό, νομίζω ότι όλα αυτά δεν θα μπορέσουν να συμβούν. Και θα είναι ένα πολύ μεγάλο λάθος. Πέραν δε αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι εκεί είναι μια περιοχή που έχει σχολεία. Είναι δηλαδή μια αστική περιοχή. Είναι σαν να πάμε να δοκιμάσουμε στα Βόρεια Προάστια, στα Μελίσια, που είναι ίσως μια μικρή περιοχή, αλλά να δοκιμάσουμε τα Μελίσια με το κέντρο τους, στο αν θα αποδώσει αυτή η τακτική μεταφοράς προσφύγων ή μεταναστών. Και επειδή δεν πρόκειται για πρόσφυγες, πρόκειται για μετανάστες. Και επειδή δεν γνωρίζουμε πόσα θα μείνουν, και δεν γνωρίζουμε αν θα είναι μια δομή η οποία θα κρατήσει για λίγο. Ούτε δείχνει τον ότι αριθμό, δεν θα κρατήσει για λίγο, τον λοιπόν. Τον ακριβή αριθμό. Δείχνει ότι θα υπάρχει μια ανανέωση κόσμου. Δείχνει ότι αυτό που πρόκειται να συμβεί δεν θα είναι καλό για την πόλη. Στο σημείο το συγκεκριμένο. Για να κρατήσω κάτι που είπατε και πριν και θέλω να το επαναλάβουμε, εσείς είστε διατεθειμένοι και ως Δήμος να βγείτε στο δρόμο σε περίπτωση που προχωρήσει ο σχεδιασμός ή ναι, έχει φυσικά. Ήδη προχωρήσει ο σχεδιασμός. Μέχρι στιγμής η κινήσεις. Εικόνα που έχουμε είναι ότι δεν έχει προχωρήσει ο σχεδιασμός. Δεν έχουμε ακόμη απαντήσεις για το συνολικό σχεδιασμό και το τελικά τι θα απαιτηθεί από εμάς ώστε να συνεισφέρουμε, γιατί δεν είπαμε ποτέ ότι δεν πρέπει να συνεισφέρουμε στο μέτρο που αναλογεί, στο μέτρο που μπορούμε, γιατί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το τι μπορούμε να κάνουμε. Είμαστε όμως διατεθειμένοι να κάτσουμε σε ένα τραπέζι συζητήσεων και είναι κρίμα να μην μπαίνουμε σε τραπέζι συζητήσεων και να. Άρα είστε ανοιχτοί σε διάλογο, παρόλο που. Βεβαίως. Έχει... Βεβαίως. Για το συγκεκριμένο όμως χώρο επιμένω και το. Επιμένω ότι εκεί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο όχι. Και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο όχι και από εμένα ως Δήμαρχο, αλλά και από το σύνολο της Δημοτικής Αρχής και του Δημοτικού Συμβουλίου, από την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί
Δημοκρατία, έχουμε φωνές, υπάρχουν απώλειες στις πλευρές. Αυτό ήταν το αμέσως επόμενο ερώτημά μου για να περάσουμε στο αυτοδιοικητικό κομμάτι. Κατά πόσο υπάρχει ομοφωνία ανάμεσα στις παρατάξεις? Γιατί αντιλαμβανόμαστε, είστε μια νέα δημοτική αρχή. Έρχεστε επί της ουσίας μετά από πρόσφατες αυτοδιοικητικές εκλογές. Υπήρχε τουλάχιστον συμφωνία σε αυτό το ζήτημα από όλο το Δημοτικό Συμβούλιο? Δεν υπήρχε από όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Υπήρχε μία εξαίρεση από την πλευρά εκπροσώπου ουσιαστικά του κ. Φιδοπιάστη, ο οποίος είναι εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, ανήκει σε αυτό το χώρο δηλαδή. Άρα υπάρχει και μία επιρροή και από το χώρο τον ίδιο. Ο οποίος είπε ότι ναι, παντού δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωστόσο και το ΚΚΕ της περιοχής, η Λαϊκή Συσπήρωση, έχει εκφραστεί αρνητικά για το χώρο, γιατί όλοι θέλουμε να διασφαλίσουμε το χώρο ως νοσοκομείο, ως οφείλουμε. Και από εκεί και πέρα προφανώς και εκείνοι λένε ναι στο να υποδεχθούμε οποιονδήποτε, αρκεί να βοηθήσουμε στο κομμάτι αυτό. Άρα, σε αυτό το πλαίσιο υπάρχει μία διακριτή φωνή, η οποία είναι αντίθετη, και υπάρχουν και φωνές βέβαια που λένε τίποτα πουθενά. Αυτό όμως βέβαια είναι μέσα στο... Εμείς είμαστε λογικοί, είμαστε ειλικρινείς και εγώ έχω μάθει ότι πρέπει να λέμε την αλήθεια στον κόσμο. Και η αλήθεια και η πραγματικότητα που εγώ θέλω να την πω ακόμα μία φορά είναι ότι δυστυχώς δεν ενημερωθήκαμε, και να τονίσω ότι ο κόσμος έχει καταλάβει, ακριβώς επειδή αυτά λέγονται κεντρικά, ότι όλα αυτά γίνονται σε συνεννόηση. Επειδή εδώ λοιπόν δεν υπήρχε συνεννόηση, και αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω στον κόσμο που μας ακούει, αυτό είναι ένας... Ναι, καλά κάνετε και το ξεκαθαρίζετε, γιατί αντιλαμβάνεστε ο πολίτης όταν ακούει ότι γίνεται αυτός ο σχεδιασμός, φαντάζεται ότι ένας σχεδιασμός για να προχωρήσει από ένα Υπουργείο και να φτιαχτεί μια ολόκληρη δομή, έχει γίνει η απαραίτητη συνεννόηση και με την τοπική κοινωνία, έχει γίνει η απαραίτητη συνεννόηση με τις δημοτικές αρχές. Βέβαια, έχει καταρριφθεί αυτό το επιχείρημα και σε άλλες περιπτώσεις που έχουμε δυστυχώς δει. Και στα νησιά που... Απλά, ακριβώς επειδή το θέμα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και η ανάγκη πράγματι να αποσυμφορηθούν τα νησιά είναι επίσης πολύ μεγάλη. Αντιλαμβανόμαστε κι εμείς το μέγεθος του προβλήματος. Ωστόσο, θα πρέπει να ξέρει ο κόσμος ότι δεν ερωτηθήκαμε ποτέ. Άρα, είμαστε ίσως ο πρώτος Δήμος και ο μόνος Δήμος ενδεχομένως, ο οποίος δεν ερωτήθηκε για να πάρει θέση και να μπορέσει να αντιπροτείνει. Κλείνουμε αυτό το κομμάτι. Πάμε τώρα στην αυτοδιοίκηση. Θα σας πάω λίγο πίσω στις πρόσφατες αυτοδιοικητικές εκλογές. Έρχεται η δεύτερη Κυριακή. Είστε η νικήτρια της εκλογικής μάχης. Τι πιστεύετε ότι είναι, τι περιείχε το δικό σας πρόγραμμα και υπερτερούσε των άλλων και τελικά σας έδωσαν οι πολίτες τη δυνατότητα να διοικήσετε το Δήμο? Νομίζω ότι 4 βασικά σημεία είχε το πρόγραμμά μας που ακούσανε και οι συμπολίτες και το στηρίξανε. Είναι τα 4 βασικά προβλήματα που όλοι αντιμετωπίσαμε, απλά τα είπαμε έτσι λίγο πιο, τα εντοπίσαμε λίγο πιο έντονα. Ήταν η καθαριότητα, η οποία ήταν σε πάρα πολύ κακή κατάσταση και την οποία οφείλω να πω και να ευχαριστήσω και τους εργαζόμενους στο Δήμο και τον Αντιδήμαρχο, τον Βλάστο Σιώμο, τον οποίο να τον συγχαρώ γιατί επανεξελέγει στον ΣΠΑΠ, στο Σύνδεσμο Προστασίας και Ανάπλασης Πεντελικού, ο οποίος ανέλαβε το κομμάτι της καθαριότητας. Έγινε υπερπροσπάθεια για να καταφέρουμε σήμερα να είμαστε σε πολύ καλύτερο επίπεδο και ελπίζουμε ότι μέχρι τέλος του μήνα θα ανταποκριθούμε στις ανάγκες που υπάρχουν για την αποκατάσταση τουλάχιστον της καθαριότητας στην πόλη στο σύνολό της. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την ασφάλεια, πάρα πολύ σημαντικό θέμα που αντιμετωπίζει η πόλη μας, διότι έχουμε ένα αστυνομικό τμήμα και ένα τμήμα ασφαλείας, διότι καταργήθηκε, όπως λέγαμε και προηγουμένως, το αστυνομικό τμήμα της Πεντέλης. Με τις συγχωνεύσεις που έγιναν. Τότε, άρα εκεί θα πρέπει, και έχουμε βάλει και στο πρόγραμμά μας και τη συνεργασία με ιδιωτική εταιρεία, ώστε να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε τουλάχιστον την ασφάλεια των συμπολιτών μας με κάποιες περιπολίες, γιατί δυστυχώς ένα περιπολικό εξυπηρετεί 4 περιοχές, άρα αυτό είναι από μόνο το πρόβλημα και έχουμε και μεγάλη έκταση. Ενισχύει και το αίσθημα ασφάλειας. Ενισχύει και το αίσθημα ασφάλειας, αλλά νομίζω ότι είναι και πραγματικό. Γιατί στα Βόρεια Προάστια γενικά έχει δοκιμαστεί σε διάφορους Δήμους το θέμα της ιδιωτικής ασφάλειας, τουλάχιστον σε κοινόχρηστους χώρους και σε δημοτικά κτίρια.
Ένα τρίτο και πολύ σημαντικό, το οποίο αυτά που σας λέω τώρα είναι αυτά που δρομολογούνται και πρώτα, έτσι. Ένα τρίτο και πολύ σημαντικό είναι η κακή κατάσταση των πεζοδρομίων. Εκεί θα πρέπει να γίνει και έχει ξεκινήσει να γίνεται μια μελέτη ώστε να γίνει η συντήρηση των πεζοδρομίων και φυσικά κάποιες αναπλάσεις που δεν γίνανε ποτέ. Δυστυχώς, παρότι έχουν περάσει εκλογές, εγώ θα πω ότι τα τελευταία 9 χρόνια δεν γίνανε πράγματα και δεν γίνανε και μελέτες ώστε να μπορούμε να είμαστε γρήγορα επιλέξιμοι. Αυτό που γίνεται τώρα είναι οι ασφαλτοστρώσεις που είχαν εγκριθεί από την περιφέρεια, αλλά και αυτές γίνονται τμηματικά. Mm-hmm. Και σε κάποια σημεία δεν καλύπτεται ολόκληρος ο δρόμος, αλλά είναι κομμάτια μιας συγκεκριμένης οδού. Εκεί θα προσπαθήσουμε να εντάξουμε και άλλη χρηματοδότηση στην περιφέρεια, να συνεργαστούμε. Θεωρούμε ότι θα έχουμε μια καλή επικοινωνία με την περιφέρεια, ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε όσο το δυνατόν περισσότερα χρηματοδοτικά προγράμματα και να ενταχθούμε εκεί. Ένα τελευταίο ως πρόβλημα το οποίο είναι εμφανές στην πόλη είναι η κυκλοφορία και η στάθμευση. Ένας λόγος παραπάνω για να μην έρθουν και στη θέση εκείνη οι άνθρωποι αυτοί, γιατί εκεί είναι μια πολύ επιβαρημένη περιοχή. Δηλαδή θέλει μια κυκλοφοριακή ρύθμιση, άρα θέλει κάποιες κυκλοφοριακές μελέτες, όπου αυτές πρέπει να επεκταθούν και στη Νέα Πεντέλη, που δεν έχει γίνει ποτέ κυκλοφοριακή μελέτη. Και η Νέα Πεντέλη αντιμετωπίζει και αυτή ένα μεγάλο θέμα στην ανάπλαση της κεντρικής πλατείας. Μια πλατεία η οποία δυστυχώς δεν θα έπρεπε να είναι έτσι εν έτη 2019, σε λίγο 2020. Σας ακούω. Ολοκληρώστε. Ναι. Όχι, αυτά τα τέσσερα σημεία. Απλά να πω ότι στο κομμάτι της διαχείρισης των απορριμμάτων, επειδή άκουσα αναφερθήκατε και νωρίτερα, αυτό που εμείς λέγαμε είναι ότι δεν αρκεί μόνο η καθαριότητα. Δηλαδή, η καθαριότητα δεν περιέχει μόνο τον οδοκαθαρισμό, που είναι πάρα πολύ σημαντικός γιατί είναι η καθημερινότητά μας, είναι η εικόνα της πόλης. Πρέπει όμως να σκεφτούμε λίγο πιο σοβαρά τη διαχείριση των απορριμμάτων. Είμαστε σε επικοινωνία προφανώς με το αρμόδιο Υπουργείο. Θα ενταχθούμε και εμείς στο σύστημα αυτό των καφέ κάδων. Ευτυχώς υπάρχουν προγράμματα από το ΗΜΕΠΕΡΑ που μπορούμε να ενταχθούμε άμεσα. Πίσω είναι η Πεντέλη σε αυτό το κομμάτι? Υπήρχε μια πρόταση δική της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, η οποία ήταν προς αξιολόγηση στο ΗΜΕΠΕΡΑ. Εκεί όμως, επειδή υπήρχε ένα πράσινο σημείο που ήταν σε λάθος σημείο, αυτή ουσιαστικά απορρίπτεται, άρα εμείς την αποσύρουμε και επανερχόμαστε με μια νέα πρόταση, η οποία μπορεί να είναι επιλέξιμη, έτσι ώστε να μπορέσουμε και να χρηματοδοτήσουμε και να αλλάξουμε την εικόνα. Η ουσία είναι να αλλάξουμε την εικόνα. Και πέρα από την εικόνα, να πω κάτι το οποίο δεν γινόταν τα προηγούμενα χρόνια και το οποίο έλειπε και από μένα προσωπικά και από τα παιδιά μου. Mm-hmm. Όταν τα παιδάκια του Δημοτικού δεν ενημερώνονται, γιατί από τα παιδιά ξεκινάνε όλα, από την εκπαίδευση, από την παιδεία. Όταν δεν ενημερώνονται για 10 πράγματα, βλέπετε πολύ συχνά γίνονται δράσεις για την ανακύκλωση. Τα παιδιά τη φέρνουν στο σπίτι τη δράση για την ανακύκλωση. Αν αυτό είναι μια μεμονωμένη δράση που την αποφασίζει ένα σχολείο και τίποτα άλλο. Και δεν γίνεται συνολικά. Αυτό ουσιαστικά δεν γίνεται. Εμείς λοιπόν, ο στόχος είναι να γίνει μια συνολική ενημέρωση σε όλα τα επίπεδα. Και για την ανακύκλωση και για τους καφεκάδους και για τη σωστή διαλογή και γενικότερα για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Σε όλο τον κόσμο, σε όλη την πόλη. Αυτό είναι στις άμεσες προτεραιότητες, έτσι ώστε ό,τι και να κάνουμε να μπορέσει να λειτουργήσει κιόλας. Δεν θέλουμε να κάνουμε κάτι πιλωτικά το οποίο να πέσει στο κενό. Σε αντίθετη περίπτωση δεν θα λειτουργήσει. Έχει αποδειχθεί αυτό. Έχουμε δει δήμους που έχουν πολύ καλή οργάνωση στο θέμα των ρευμάτων, στο θέμα γενικά όλης διαχείρισης των απορριμμάτων. Αλλά αν ο κόσμος δεν συμπεριφερθεί και δεν γνωρίζει πώς να συμπεριφερθεί, νομίζω δεν έχει και αποτέλεσμα στο τέλος. Άρα νομίζω το βασικό είναι η ενημέρωση και η εκπαίδευση και του παιδεία. Και η παιδεία του κόσμου. Και το πόσο εύκολα θα ανταποκριθεί. Γιατί έχουμε δει περιπτώσεις δήμων που έχουν ανταποκριθεί πολύ γρήγορα οι πολίτες και έχουμε δει και περιπτώσεις δήμων που δύσκολα ανταποκρίνονται σε τέτοιου είδους νέα προγράμματα. Νομίζω ότι όσο δεν έχουν ενημέρωση, γιατί εμείς έχουμε στην περιοχή μας κάποια στιγμή φέρανε καφέ κάδους που είναι έξω από τα μαγαζιά ουσιαστικά, οι οποίοι χρησιμοποιούνται σήμερα ως κανονικοί κάδοι κλασικών απορριμμάτων. Που δεν έχει κανένα νόημα. Άρα έχει απαξιωθεί από μόνο του. Αυτό διότι δεν έγινε σωστή διαχείριση. Άρα το να φέρουμε κάτι στην πόλη που δεν μπορούμε να το υποστηρίξουμε είναι το μεγαλύτερο λάθος που μπορούμε να κάνουμε. Εμείς λοιπόν θα το πάμε όπως πρέπει. Με ενημέρωση, με σωστή διαχείριση και νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε γιατί νέοι άνθρωποι είμαστε, θα δουλέψουμε καλά. Για να κλείσουμε αυτή τη συζήτησή μας, αυτή την πρώτη συζήτηση για τη νέα δημοτική περίοδο, γιατί είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε και άλλες στο επόμενο διάστημα, αφού είναι και το κανάλι της αυτοδιοίκησης.
Πώς σκέφτεσαι το Δήμο Πεντέλης του 2023 που θα ολοκληρώνεται αυτή η θητεία? Είναι πολύ μακροπρόθεσμο? Όχι, σε λίγο θα λέμε ότι δεν φτάνει ο χρόνος. Ο στόχος είναι να κάνουμε όσο το δυνατόν περισσότερες μελέτες και να φέρουμε στο Δήμο μας όσο το δυνατόν περισσότερες χρηματοδοτήσεις μπορούμε. Αυτό είναι το νούμερο ένα. Άρα το 2023 περιμένω να έχουμε βάλει το λιθαράκι που έχουμε υποσχεθεί στην πόλη, να έχουμε μια καθαρή πόλη με καλύτερη διαχείριση απορριμμάτων στο βαθμό, σε πολύ μεγάλο βαθμό, γιατί ο sky is the limit. Εμείς πρέπει να πάμε να ανεβάσουμε λίγο ψηλότερα τον πύχη για να το πετύχουμε. Άρα να έχουμε κάνει αυτό και να έχουμε καταφέρει να έχουμε πεζοδρόμια στα οποία να μπορούμε να κινούμαστε με ασφάλεια και εμείς, αλλά και οι άνθρωποι που έχουν κάποιες ειδικές ανάγκες. Και για να κλείσουμε με το κομμάτι της αυτοδιοίκησης, όπως σας είπα και στην αρχή, εκλεγήκατε τη δεύτερη Κυριακή, δεν είχατε την απόλυτη πλειοψηφία. Βέβαια, είχαμε μετά τις διατάξεις του νόμου από την πλευρά του Υπουργείου Εσωτερικών που λίγο βοήθησαν για τη διοίκηση του Δήμου, αλλά γενικότερα βλέπετε ότι υπάρχουν συγκλήσεις και συνενέσεις για το επόμενο διάστημα. Αναφέραμε πριν ενδεικτικά ένα θέμα το οποίο φαίνεται να υπάρχει σύγκληση, αλλά δεν είναι όλα τα θέματα τέτοιου τύπου και ενδεχομένως τα θέματα της καθημερινότητας είναι εκεί που υπάρχουν και περισσότερες τριβές και αντιδράσεις ανάμεσα στις παρατάξεις. Εγώ να ξεκινήσω από το ότι ό,τι είναι λογικό θα πρέπει να γίνεται. Εμείς κάναμε μία υπέρβαση, θα το πω, γιατί κάναμε μία αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας και στη δομή. Επανασχεδιάσαμε δηλαδή τη λειτουργία του Δήμου. Πήραμε πριν από δύο εβδομάδες απόφαση για κατάργηση δύο νομικών προσώπων. Καταργήσαμε τα δύο μοναδικά νομικά πρόσωπα που υπήρχαν, τον Οργανισμό Κοινωνικής Πολιτικής και Παιδείας, που έχει τους παιδικούς σταθμούς και τα ΚΑΠΗ ουσιαστικά, και τον ΟΠΑΘ που είναι πολιτισμού και αθλητισμού. Αυτό το κάναμε και για εξοικονόμηση πόρων, για οικονομία κλίμακας. Όλοι οι εργαζόμενοι που υπήρχαν στο ένα νομικό πρόσωπο, γιατί το άλλο δεν είχε εργαζομένους και υπολειτουργούσε γιατί οι διαδικασίες γινόντουσαν, θα πω εγώ, όχι με ορθό τρόπο. Άρα φτιάχνουμε ένα άλλο μοντέλο διοίκησης, ξεκινώντας από αυτό. Και όλα να γίνονται κεντρικά, ώστε να καταφέρουμε με την οικονομία κλίμακας να έχουμε όφελος. Αυτός είναι ο στόχος μας, να έχουμε όφελος ως Δήμος. Για να μπορέσουμε να παρέχουμε στους πολίτες. Από εκεί πέρα συστήσαμε επιτροπές στο Δημοτικό Συμβούλιο, διαπαραταξιακές συμβουλευτικές επιτροπές, οι οποίες ουσιαστικά είναι τεχνοκρατικές και απαρτίζονται από ανθρώπους της πόλης που δραστηριοποιούνται στην πόλη. Δεν είναι απαραίτητο να είναι από παρατάξεις που εκπροσωπούνται στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται να βοηθήσουν, που έχουν γνώσεις για πράγματα και που έχουν και τη διάθεση να προσφέρουν. Όσο μερικοί μου λένε μερικοί ότι αυτό φαίνεται και ακούγεται απίθανο, όμως ισχύει. Άρα όλοι αυτοί οι άνθρωποι μαζί μπορούμε να συνεργαστούμε με τις επιτροπές και με αυτή τη δομή, έτσι ώστε να φιλτράρονται κάποια θέματα και να έρχονται μετά εισηγητικά ενδεχομένως στο Δημοτικό Συμβούλιο και το Δημοτικό Συμβούλιο να παίρνει τις αποφάσεις. Αυτό διασφαλίζει και τη δημοκρατικότητα του θεσμού, αλλά ουσιαστικά έχει κάνει και ένα. Μπαίνει και μέσα στην κοινωνία. Άρα η κοινωνία συμμετέχει. Μια διαβούλευση επί ακριβώς, μια διαβούλευση επί της ουσίας. Ο στόχος είναι η συμμετοχή. Όσο το δυνατόν μεγαλύτερη συμμετοχή υπάρχει σε θέματα, νομίζω τόσο πιο σωστά και ορθά θα συγκλίνουν και οι παρατάξεις στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη θητεία, το πώς ξεκίνησε, εμείς είμαστε 9 δημοτικοί σύμβουλοι, σε σύνολο 33. Συνεργαστήκαμε με τον κύριο Παλαιοδήμο, το Πεντέλη 2020, που έχει άλλους 4 συμβούλους, άρα είμαστε στους 13. Υπάρχουν κάποιοι ανεξάρτητοι σύμβουλοι, οι οποίοι ως ανεξάρτητοι υποστηρίζουν ή δεν υποστηρίζουν το οτιδήποτε. Και νομίζω ότι ακριβώς επειδή εμείς κινούμαστε και θα κινηθούμε πάντα σε λογικά πλαίσια, αν ξεφύγουν και οι υπόλοιποι συνάδελφοι από το στήρο πλαίσιο της πολιτικής αντιπαράθεσης για την πολιτική αντιπαράθεση, νομίζω ότι επειδή ο κοινός στόχος, φαντάζομαι όλων, είναι να πάμε ένα βήμα παραπέρα το Δήμο μας και να κάνουμε μόνο καλό για τους πολίτες, νομίζω ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα. Στα μεγάλα θέματα και στα σοβαρά θέματα, νομίζω ότι οι απόψεις θα συγκλίνουν. Μάλιστα. Κυρία Κεχαγιά, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Ευχαριστώ σας ευχόμαστε καλή θητεία, καλή και δημιουργική θητεία. Και όσον αφορά το θέμα της μεταφοράς μεταναστών, θα είμαστε εδώ να το συζητάμε καθ' όλη τη διάρκεια, να βλέπουμε σε ποιο σημείο βρίσκεται αυτή η υπόθεση και ποιες φυσικά θα είναι οι κινήσεις που θα κάνει ο Δήμος από την πλευρά της. Ευχαριστώ σας ευχαριστούμε πολύ. Θερμά. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια.
Συζητήσαμε και για το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων και θα πάμε σε αυτό το σημείο να ακούσουμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από τη χθεσινή συνέντευξη που μας παραχώρησε εδώ στο στούντιο των δημοσκοπήσεων ο πρώην Δήμαρχος Αθηναίων, ο κύριος Γιώργος Μπρούλιας, σχετικά με τη διαχείριση των απορριμμάτων. Επιστρέφουμε και κλείνουμε. Η πραγματικότητα είναι ότι αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα αρκετά πράγματα δεν έγιναν όπως θα έπρεπε, αρκετά πράγματα πήγαν πίσω. Να σας δώσω εγώ ένα παράδειγμα. Ο σταθμός μεταφόρτωσης του Δήμου Αθηναίων. Που είχαμε συζητήσει κιόλας. Το είχαμε συζητήσει αρκετές φορές που έχουμε βρεθεί. Να σας πω ότι ένας διαγωνισμός που κράτησε 5 χρόνια για να ολοκληρωθεί. Και αφού τελείωσε ο διαγωνισμός, θα σας πω ότι ο πρώην Υπουργός, ο κ. Φάμελος, το είχε στο γραφείο του περίπου στον ένα χρόνο για να προχωρήσουμε στην έγκριση της χρηματοδότησης. Μέχρι σε σημείο που αναγκάστηκε ο Δήμος να πει ότι θα το χρηματοδοτήσει μόνος του εν τέλει. Ώστε να μπορέσει να υπογράψει σύμβαση με τον ανάδοχο για να ξεκινήσει ίσως το μοναδικό έργο που καταφέραμε και συμβασιοποιήσαμε αναφορικά με τη διαχείριση των απορριμμάτων μέσα στην τελευταία πενταετία στην Αττική. Νομίζω τέτοιο άλλο μεγάλο έργο στην Αττική δεν έχω εικόνα να υπάρχει σε όλο το Λεκάνο πέδιο. Και θα σας πω ότι παρόλα αυτά η έγκριση χρηματοδότησης ήρθε τις τελευταίες μέρες που ήμουν δήμαρχος, μετά την αλλαγή της κυβέρνησης. Γιατί όλη αυτή, γιατί τόσο μεγάλη καθυστέρηση σε ένα τόσο σημαντικό έργο και για την Αθήνα και για την Αττική ολόκληρη. Όταν μιλάμε για την Αθήνα, μιλάμε για το... Εντάξει, τώρα δεν έχει νόημα να μπούμε στη διαδικασία, να πούμε το γιατί έγινε ή να κλαίμε πάνω από. Σε καμία περίπτωση. Εγώ δεν το αναφέρω με αυτή την έννοια, ούτε σας ρωτώ. Όμω ότι αυτή το λέω αυτή γιατί στιγμή... ενδεχομένως πρέπει να γίνει παράδειγμα προς αποφυγή για επόμενες διαδικασίες που θα γίνουν. Θεωρώ ότι το θέμα των απορριμμάτων ήδη έχει ξεκινήσει και συζητείται από πολύ νωρίς, αμέσως σχεδόν μετά τις εκλογές. Τόσο η νέα κυβέρνηση, όσο και η περιφέρεια, αλλά και οι δήμαρχοι της Αττικής έχουν μπει σε μια τέτοια συζήτηση αρκετά νωρίς, γιατί είναι ένας πολύ μεγάλος κίνδυνος τον οποίο τον έχουν μπροστά τους και προσπαθούν να τον αποφύγουν με κάθε τρόπο. Πολλά πράγματα πρέπει να κάνουμε κι εμείς, προφανώς. Πρέπει να αναθεωρηθούν τα τοπικά σχέδια διαχείρισης απορριμμάτων, να επικαιροποιηθούν. Μιλάμε για σχέδια που γίνανε πριν 5 χρόνια και πολλές από τις δράσεις τις οποίες περιέγραφαν δεν πραγματοποιήθηκαν. Άρα πρέπει να έρθουμε στο σήμερα να βάλουμε εφικτούς στόχους για την επόμενη διετία. Αυτοί οι στόχοι να είναι εφικτοί, να είναι υλοποιήσιμοι και να σου δίνουν το κίνητρο να μπορείς να συνεχίσεις και να πετύχεις τα πιο υψηλά ποσοστά και τους ευρωπαϊκούς στόχους. Γιατί θα είναι ανέφικτο να πούμε ότι μέσα στην επόμενη χρονιά, στο τέλος του 2020, θα φτάσουμε την ανακύκλωση στο 50%, όπως είναι και η υποχρέωση αυτή τη στιγμή που έχει η χώρα, όταν αυτή τη στιγμή ο μέσος δείκτης ανακύκλωσης, γιατί η ανακύκλωση δεν είναι μόνο μπλεκάδος, είναι πολλές οι ροές, οι οποίες συμπεριλαμβάνονται, αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο 18%. Άρα να πούμε ότι θα ανέβουμε τόσες μονάδες μέσα σε ένα χρόνο. Από το 18% στο 50%. Το 50% είναι ανέφικτο. Μπορούμε να πούμε όμως ότι μέσα στα επόμενα 4-5 χρόνια θα φτάσουμε στο 30% και με έναν ορίζοντα δεκαετίας να μπορέσουμε να φτάσουμε αυτό το ποσοστό ως χώρα πια και να τηρήσουμε πλέον τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές και την ευρωπαϊκή νομοθεσία. Μάλιστα, κάπου εδώ φτάσαμε και προς το κλείσιμο της εκπομπής. Ακολουθεί Σοφία Μίτλη, Υπάρχει Λύση. 5 η ώρα Βασίλη Σταλαμάκα και ΝΕΤ 24. 7 η ώρα Κεντρικό Δελτίο Ειδήσεων με Αλεξάνδρα Ντούσκα. Και 9 η ώρα Εμπράκτος με Γιάννη Μακρυγιάννη και Σωσό Χονδρογιάννη. Καλό υπόλοιπο ημέρα σε όλους. Ραντεβού αύριο στις 3 εδώ στις δημοσκοπήσεις.